Φαγιανάκης μιλάει αποκλειστικά στο Star για τις αντιδράσεις που προκάλεσαν οι δηλώσεις του για τη Χρυσή Αυγή. Με πρώτη αντίδραση βέβαια την ξαφνική αποχώρηση της Δέσποινας Βανδύ για αυτό το λόγο από το νυχτερινό κέντρο που θα έκαναν πρεμιέρα σε λίγες μέρες. Η Χρυσή Αυγή δυστυχώς είναι το μόνο το οποίο θα μπορούσε να είναι σωτήριο σήμερα για την χώρα. Μετά τις έντονες αντιδράσεις που προκάλεσαν στον καλλιτεχνικό χώρο αυτές οι δηλώσεις του Νότης Φαγιανάκη για τη Χρυσή Αυγή, ο τραγουδιστής δίνει αποκλειστικά στο Star την απάντησή του. Τα συμβάντα είναι συνταρακτικά, είναι συγκλονιστικά. Η δικτατορία που αυτή τη στιγμή ζούμε, που φυλακίζει ανθρώπους όπως και αν λέγονται και αν ανήκουν, από όπου και αν προέρχονται, είναι υπαρκτή. Αυτή τη στιγμή όμως όλοι λένε ότι είσαι χρυσαυγίτης, το ξέρεις. Αυτοί που λένε το τι είμαι εγώ, ο Νότης ο Φαγιανάκης είμαι και είμαι Έλληνας και μόνο, τίποτα άλλο, δεν έχω κανέναν άλλο τίτλο. Αυτός είναι, πες του να πάω να τώρα, από όπου και αν προέρχονται. Εγώ δεν έχω ιδιοτέλεια, εσένα σκέφτομαι που αύριο θα έχεις δουλειά. Εγώ είμαι τακτοποιημένος, η τύχη, η ικανότητα, όλα μαζί βόλεψαν, ήρθαν έτσι και εγώ είμαι εντάξει. Εσένα σκέφτομαι. Που αύριο θα σε τυραννίσουν, να σε κλείσουν φυλακή, γιατί θα πει τη γνώμη σου. Ο Ηλίας Κασιδιάρης προτίμησε να σχολιάσει τις δηλώσεις του Νότης Φαγιανάκη με ένα στίχο. Φαγιανάκη, ένα πολύ ωραίο στίχο που περιγράφει απόλυτα αυτό που ζούμε σήμερα ως Έλληνες πιστές. Αν βάζουν σύρτες στις ψυχές μας, στο στόμα μας ταινία, υπάρχουν πεζοδρόμια, υπάρχει και η πλατεία. Δεν περιμένω αν θα βγει κάποιος υπέρ μου ή κατά μου. Όποιος και αν πει το οτιδήποτε και αν πει, όποιος και αν είναι αυτός, για εμένα ή για τον οποιονδήποτε, ας το κάνει με βάση το δίκαιο. Χωρίς να αδικείς λοιπόν τον άλλον, μπορείς να κάνεις οποιαδήποτε αυστηρή κριτική. Όταν λοιπόν μιλάω δημόσια γιατί κάτι έχει συμβεί στην πορεία μου και βγαίνω και αν μιλάω, τότε λοιπόν λέω αυτά που σκέφτομαι, αυτά που βλέπω, αυτά που βιώνω. Και αυτά που βιώνω δυστυχώς δεν είναι ωραία. Και αυτά που βιώνω δυστυχώς τα επιτρέψαμε εμείς να συμβούν, Κατερίνα μου γλυκιά. Παραφράζοντας το τραγούδι «Γενέθλια», η Έλενα Ακρίτα έγραψε στην ιστοσελίδα της: «Σαν πληγωμένο Φασιστόπουλο στο χώμα, ψάχνω τη δύναμη να κρατηθώ ακόμα. Δικό σας». Τι να μας πει η Έλενα Ακρίτα τώρα. Από πού και σπου να πούμε, σηκώνουν ανάστημα αυτοί οι οποίοι είναι μέσα στο καθεστώς, αυτοί οι οποίοι έχουν δημιουργήσει ό,τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ο Νότης Φαγιανάκης απάντησε και στη Δέσποινα Βανδύ που στο Facebook ανακοίνωσε την αποχώρησή της από το σχήμα. Θεωρούσα ότι καλλιτεχνικά θα μπορούσαμε να συνυπάρξουμε σε μια μουσική σκηνή. Αυτή τη στιγμή αισθάνομαι ότι τα πράγματα που μας χωρίζουν είναι περισσότερα από αυτά που μας ενώνουν. Αποχωρώ με λύπη. Και κάτι τελευταίο. Εμένα, οι γονείς μου ήταν μετανάστες. Αυτό. Εγώ δεν είμαι παιδί μεταναστών. Ήμουν ο ίδιος μετανάστης με τη μητέρα μου. Είναι λάθος η επιλογή της. Είναι άκερη και άκυρη. Άτοπο. Εσύ θα ανοίξεις κανονικά 7 του μηνός. Σαφέστατα και θα ανοίξουμε. Σέβομαι την άποψη και την θέση του κάθε ανθρώπου. Όπως επιθυμώ και απαιτώ σε τελική ανάλυση να σέβονται και τη δική μου. Την ίδια ώρα συνεχίζονται οι αντιδράσεις. Ο Γιάννης Ζουγανέλης στη ραδιοφωνική του συνέντευξη στο Real FM είπε: «Η περίπτωση του Σφαγιανάκη είναι μια περίπτωση λαϊκού τραγουδιστή, ενός παιδιού που κατάγεται από κάποιο νησί, κατάφερε και έκανε πράγματα, τραγούδισε και ενδεχομένως, όχι ενδεχομένως ωραία τραγούδια. Δεν σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει και μυαλό». Δικαίωμά του ήταν και εφόσον αυτό πιστεύει. Από εκεί και πέρα, η γνώμη μου γι' αυτό είναι μια άλλη ιστορία από τη στιγμή που είναι με τη Χρυσή Αυγή. Δεν γνωρίζω κάτι επί του θέματος. Σω επειδή δεν πρόλαβα να ενημερωθώ.